Αντένες 936. centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Κύριε Τσούκα, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Νατσούλη, καλημέρα και σε όλους. Αλλά και τον κύριο Μαρκ Όουτεν, τον CEO της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας. Καλημέρα και στον κύριο Όουτεν. Good morning, nice to hear from you. Welcome to Castoria, Mr. Oten. Thank you, we're delighted to be here and also very pleased that we're able to have over 40 different countries come to Castoria to celebrate FIR. Everybody is very happy to be here. Με λίγα λόγια λέει ο κύριος Όουεν ότι χαίρεται που είναι εδώ και ότι είναι πολύ χαρούμενος που βρίσκονται εδώ πάνω από 40 διαφορετικές χώρες στο συνέδριο. Στο συνέδριο. Να ρωτήσουμε τον κύριο Όουεν, με τη βοήθειά σας Πρόεδρε, ποια ήταν τα θέματα που διαχειρίστηκε σε αυτή την εκδήλωση εδώ στην Καστοριά. Ποια ήταν τα βασικά θέματα τα οποία συζητήθηκαν? What were the conclusions from the conference? We have been able to discuss the launching of a program called FIRMARC, which is a global certification program, which we're very proud about. And we're very happy also that here in Castoria, many of the Greek retailers and manufacturers are also supporting the FIRMARC program. Είπε ο κύριος Όουεν ότι υπάρχει ένα πρόγραμμα, παγκόσμιο πρόγραμμα, το FIRMARC, το οποίο δεν είναι τίποτα άλλο από την πιστοποίηση που πλέον θα έχει το κάθε παλτό ανά τον κόσμο. Θα έχει ένα ID, μια ταυτότητα δηλαδή. Ναι. Θα έχει ένα barcode όπως έχουν όλα τα προϊόντα, το οποίο θα πωλείται από εδώ και πέρα. Χωρίς αυτό δεν θα μπορεί να πουληθεί πουθενά. Και λέει ότι είναι πάρα πολύ χαρούμενος που οι ελληνικές επιχειρήσεις είναι οι πρώτες στον κόσμο που μπήκανε και αρχίζουν να το εφαρμόζουν αυτό το σύστημα. Mm-hmm. Υπάρχει άλλο θέμα βασικό που συζητήθηκε στο συνέδριο? What did you discuss in this conference? What else? We discussed some of the political issues from as far afield as Argentina, Brazil, to Canada, America, of course in Brussels, and we also had an opportunity to have speeches from politicians here in Greece and a chance to thank the Greek government for the support they give to the fur industry. Επίσης λέει συζητήθηκε ένα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο είναι η πολιτική πίεση που πρέπει να ασκηθεί από τον κλάδο της γούνας προς όλους τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι μόνο, όπως έγινε στη Βραζιλία, στην Αργεντινή, στον Καναδά, σε πολλές άλλες χώρες. Και είναι πολύ ευχαριστημένος, λέει, που στην Ελλάδα η κυβέρνηση έχει στηρίξει τόσο πολύ τον κλάδο της γούνας. Mm-hmm. Να δούμε και στη δική του χώρα, κύριε Τσούκα. Νομίζω είναι από το Ηνωμένο Βασίλειο, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Σόουτεν. Ναι, από την Αγγλία, ναι. Είναι από τις περιοχές που παίρνουν πίσω τις απαγορεύσεις για την γούνα, αν δεν κάνω λάθος. Στην μετά Μπόρις Τζόνσον εποχή. Αυτό είναι μια καλή εξέλιξη και για τις υπόλοιπες χώρες που έχουν απαγορεύσει την γούνα. He asked about what is going to be about the fur ban in England. I'm very pleased to say that the UK government have changed their mind and there will be no ban of fur in the UK. This is very good news and we also would like to thank the Greek government for making representations to the UK on this issue. Ναι, λέει και εδώ πέρα συνέβαλε, λέει, η ελληνική κυβέρνηση. Πράγματι, εμείς ως Ελληνική Ομοσπονδία κάναμε πάρα πολλές επιστολές και πολλά τηλεφωνήματα Υπουργείου Εξωτερικών και τους Έλληνες ευρωβουλευτές, οι οποίοι πραγματικά ανταποκρίθηκαν, θα έλεγα, όχι κάτι παραπάνω από άψογα, και ούτως ώστε συμβάλαμε και εμείς στο να αρθεί κυρώσεις στην Αγγλία και όχι μόνο. Πιστεύει ότι αυτό θα αποτελέσει ένα ντόμινο, θα πάμε και σε άλλες χώρες που θα αρθούν οι απαγορεύσεις για τη γούνα? Υπάρχει τέτοια προοπτική? Συζητήθηκε τώρα στο Παγκόσμιο Συνέδριο της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας. What you think that in other countries like England it's going to be the same, they will take back the fur ban? I'm very confident that
in nearly every country in the world, the trade of fur will be allowed to continue. Of course, some countries have introduced bans on fur farming itself, but recently we seem to have been able to have, with the use of Furmark, explained to politicians that farming is very safe and very well regulated. Ακριβώς αυτό είναι που το Furmark που κάνουν είναι ακριβώς αυτό, πιστοποιεί τα δέρματα, πιστοποιεί τα γουνοδέρματα, πιστοποιεί το έτοιμο προϊόν και μέσω αυτού του εργαλείου πραγματικά έχουν πιστεί, έχουν πείσει η Παγκόσμια Ομοσπονδία τις πιο πολλές κυβερνήσεις και αυτό συνέβαλε στο να πάρουν πίσω τις κυρώσεις. Και θεωρεί ότι είναι θέμα χρόνου να μην υπάρξει κανένα πρόβλημα παγκοσμίως. Παγκοσμίως. Αυτό το κρατάμε ιδιαίτερα από την δήλωσή του. Τώρα, η Παγκόσμια Ομοσπονδία Αγούνας, ποια είναι η θέση της, ποια είναι η θέση της απέναντι σε αυτό το οικολογικό περίφημο κίνημα, πώς προβάλλουμε και εμείς από τη δική μας πλευρά τη γούνα ως πραγματικό, το γνήσιο οικολογικό προϊόν, σε αντίθεση με τα συνθετικά γουναρικά. Πώς πάει η συγκεκριμένη μάχη παγκοσμίως και σε ποιες ενέργειες προτίθεται να προβεί και η Παγκόσμια Ομοσπονδία ώστε να προωθήσει αυτήν την ιδέα της πραγματικής οικολογικής γούνας, του πραγματικού οικολογικού προϊόντος. Κοίταξε, εγώ δεν θα δεχόμουν τον όρο που χρησιμοποιήσεις οικολογία και οικολόγια. Εντός εισαγωγικών. Εντός εισαγωγικών. Θα προτιμούσα τους αντιφούρ. Τους αντιφούρ, ακριβώς. Έτσι. Okay. Which will be our plans in the future about the anti-fur system? The individuals who are against fur have an absolute right to protest against it. However, they need to understand and respect that in today's world, individuals have freedom of choice and they should be allowed to buy fur if they want. Nobody should be banning fur. In a modern world, it should be for consumers to decide what they buy and to support buying a natural, sustainable product like fur and not a plastic-made alternative such as fake fur. Ναι, με λίγα λόγια, είπε ότι πραγματικά έτσι είναι, ότι πρέπει να ο καθένας να έχει την ελευθερία, εκτός από την ελευθερία του λόγου, πρέπει να έχει την ελευθερία του να διαλέγει το τι θα φορέσει, τι θα φάει. Πρέπει να έχει γενικά το δικαίωμα επιλογής. Ζούμε πλέον σε μια χώρα, σε μια Ευρώπη, σε έναν κόσμο ο οποίος πρέπει να έχει το δικαίωμα επιλογής και όχι κάποιος να σε επιβάλλει κάτι με το ζόρι. Εννοείται ότι η αντιφούρ και ο κάθε αντιφούρ έχει το δικαίωμα να διαμαρτυρηθεί, όπως και εμείς έχουμε το δικαίωμα και να προστατευτούμε και να διαμαρτυρηθούμε αναλόγως. Πάντα μαζί μας είναι ο κ. Μάρκ Όουτεν, να υπενθυμίσω, CEO της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας. Χαιρόμαστε που τον έχουμε μαζί μας για να συζητήσουμε όλα όσα συζητήθηκαν και στο Παγκόσμιο Συνέδριο εδώ που έγινε στην Καστοριά. Θέλω να ρωτήσω αν μέσα σε όλο αυτό το σχεδιασμό της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας εντάσσεται και αυτό που μας είπαν κάποιοι, ότι σκέφτεστε να καθιερώσετε Παγκόσμια ημέρα γούνας. Όπως υπάρχουν τόσες παγκόσμιες μέρες που καθημερινά τιμούμε. Υπάρχει στα σχέδια της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας κάτι τέτοιο? We in Castoria yesterday at the meeting agreed to hold in November an international fur day to celebrate fur, and so far we have 20 countries around the globe signed up. We hope to get many more. We think it's going to be a wonderful celebration and we will launch this in November. Πράγματι, χθες έγινε το ψήφισμα εδώ πέρα στην Καστοριά να υπάρχει το Νοέμβριο Παγκόσμια Μέρα Γούνας και ήδη λέει πριν έρθουν εδώ στην Καστοριά, ήδη 20 χώρες έχουν υπογράψει αυτή την συμφωνία. Υπάρχει κάποια πρόταση για μια ημερομηνία που μπορεί να οριστεί ως Παγκόσμια Ημέρα Γούνας? Exactly. Date or no? We have... The week of the 2nd of November is going to be when the dates take place, but some countries will do it on different days that week. So it'll be a week of celebrations. Ακριβώς όχι τώρα, θα γίνει κάπου στη δεύτερη εβδομάδα του Νοεμβρίου, οπότε θα αναμένουμε. Και κάτι ακόμα, να επανέλθω λίγο στους αντιφούρ, γιατί υπάρχει και σε εξέλιξη, αν δεν κάνω λάθος, και μια πρωτοβουλία κάποιων αντιφούρ στην Ευρώπη. Έχουν ξεκινήσει μια διαδικασία να μαζέψουν
ένα εκατομμύριο υπογραφές για την κατάργηση του εμπορίου της Γούνας. Ποια είναι η αντίδραση της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας αυτών? The petition in Europe trying to ban fur has many names in it, but I'm also pleased to announce that in Castoria at the meeting yesterday, we are launching our own petition, and in the next 12 months, we aim to get 1 million signatures to support the rural community, supporting agriculture as well as fur. Έχουν το, όπως έχουν μαζέψει και αυτοί οι υπογραφές, το ίδιο κάτι αναλόγως θα κάνουμε και εμείς, οπότε νομίζω ότι... Άρα ως αντίδραση θα μαζέψουμε και εμείς υπογραφές για το αντίθετο όμως, έτσι. Όσοι υπογραφές μαζέψουν αυτοί θα μαζέψουμε και εμείς ως την αντίδραση της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Γούνας. Θέλω να ρωτήσουμε τον κύριο Ούτεν, τον ατσίο της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας, ότι είμαστε στην Καστοριά. Θεωρείται η πόλη της Γούνας. Τι άποψη έχει, τι θέση έχει πανευρωπαϊκά η Καστοριά? Δηλαδή, εμείς καμιά φορά, κύριε Τσούκα, ωραία, τα λέμε εδώ μεταξύ μας, είμαστε οκ, η Καστοριά κτλ. Αλλά για το εξωτερικό, η Καστοριά τι θέση έχει στο κομμάτι της Γούνας? Τι ξέρουν, τι γνωρίζουν, πώς τη χαρακτηρίζουν η Καστοριά στο εξωτερικό? Καστοριά the old years as a full city. Does this reputation is known and acceptable to everybody? We are very proud to be in Castoria. This part of Greece has such a historic connection with fur, and anybody who is in the fur trade, whether they live in Brazil or Canada, they all know about Castoria. And that's why they've been so thrilled to all come together to celebrate fur here in Castoria. We call it the home of fur. Εμείς το είδαμε και αυτό που λέει τώρα ο κύριος Σόουτεν. Πραγματικά το ζήσαμε αυτές τις μέρες. Πραγματικά είναι υπερήφανοι άνθρωποι που ήρθαν εδώ πέρα, στην Καστοριά. Ναι. Είναι υπερήφανοι που βρίσκονται εδώ μαζί μας. Πραγματικά εχθές γίναμε αποδέκτες. Πραγματικά θα έλεγα από τους ξένους. Εγώ πραγματικά έτσι ένιωσα υπερήφανος και σάστησα από τις αντιδράσεις που είχαν απέναντί μας. Πραγματικά λέει όλος ο κόσμος από το ένα άκρο του κόσμου μέχρι το άλλο, Αργεντινή, Βραζιλία, γνωρίζουν πραγματικά ποια είναι η Καστοριά και τι ακριβώς κάνει. Κάτι ακόμα για την Καστοριά. Πιστεύει ο κ. Σόουτεν ότι η Καστοριά, και μαζί με τη Σιάτιστα βέβαια όλη αυτή η περιοχή, αν μπορεί να μείνει το μοναδικό ίσως δυνατό παραγωγικό κέντρο γούνας της Ευρώπης? Δηλαδή μπορεί να χαρακτηριστεί η δική μας περιοχή και να βοηθηθεί ώστε να είναι το πιο δυνατό σημείο της Ευρώπης. Σε ό,τι αφορά την Γούνα. Καστόρια, Νησιάτιστα, during the years, you think it will survive the fur industry? I'm very confident that when the sanctions are over, due to the current situation between Ukraine and Russia, that many Russian tourists will come back to Greece and to Castoria. And now that we see the COVID restrictions starting to relax in China and Korea, then that next year, 2023, will be strong for fur, and that, of course, means it'll be strong for Castoria and Siestia as well. Ναι, λέει, σιγά-σιγά ο κορονοϊός φεύγει. Τα μέτρα από την Κίνα που ακόμη ισχύουν, τα περιοριστικά, αρχίζουν και χαλαρώνουν πάρα πολύ. Ήδη έχει ανακοινωθεί και η έκθεση του χρόνου το Φεβρουάριο. Και στην Κορέα το ίδιο και σε όλο τον κόσμο το ίδιο. Υπάρχει ένα πρόβλημα με τη Ρωσία, με τον πόλεμο, βέβαια. Ναι. Εδώ θέλουμε να επιμείνουμε λίγο, ναι. Το 2023 όμως ελπίζει ότι θα είναι πραγματικά η χρονιά της Γούνας και σίγουρα της Καστοριάς. Ο κ. Σόουτεν, πόσο μεγάλο πρόβλημα πιστεύει είναι ότι αυτό με τον πόλεμο της Ρωσίας, το εμπάργκο που, κι αν είναι δίκαιο, αν πιστεύει ότι δικαίως δεν πρέπει να στείλουμε ούτε γούνες στην Ρωσία, την άποψή του για αυτό το εμπάργκο, τέλος πάντων, και εάν πιστεύει ότι γρήγορα μπορούν να ξεπεραστούν αυτά τα προβλήματα, πότε πιστεύει ότι μπορούμε να ξαναέχουμε τις εμπορικές μας σχέσεις με την Ρωσία? Πόσο πίσω πάει τη Γούνα όλη αυτή η ιστορία? Fur has had a long tradition of staying out of political contests because our family includes
members from both Russia, Ukraine, across the world. The Fur family has been here longer than these conflicts have. So we work with whatever the political situation is at any given time. I just hope that that situation resolves itself quickly so that we can welcome our friends from Russia and Ukraine to Castoria. Ναι, η θέση της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας είναι ότι δεν ανακατευόμαστε με πολιτικά. Αυτό πραγματικά είναι κάτι που δεν αφορά εμάς. Εμείς είμαστε έτοιμοι όταν λήξει ο πόλεμος να αποδεχτούμε και τους φίλους μας από τη Ρωσία και τους φίλους μας από την Ουκρανία. Μάλιστα. Κάτι τελευταίο για τον κύριο Ούτεν. Επειδή μόλις ξεκίνησε και το Fair Shopping Festival, αν έχει περιηγηθεί στους χώρους, αν μπορεί να μας πει τις πρώτες του εντυπώσεις, πριν μας πείτε κι εσείς, κύριε Τζούκα, τις δικές σας. It's very early, but people are gradually arriving, but it's good to see the exhibition here in Castoria being used, and I'm hopeful that there will be business being done here in the next couple of days. Είναι ακόμη πολύ νωρίς, πράγματι. Είναι ακόμη πρώτη ώρα, λέει. Ο κόσμος αρχίζει, έρχεται σιγά-σιγά και ελπίζει, λέει, στο τέλος της ημέρας να έχει γίνει κάτι. Αν είναι και το απόγευμα στο κοκτέιλ πάρτι, θα τα πούμε και από κοντά. Θέλω να τον ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον κύριο Ούτεν. Άμα είσαι, λέει, θα έρθω να σε γνωρίσει. Θα έρθουμε το απόγευμα, λοιπόν, να γνωριστούμε και από κοντά με τον κύριο Ούτεν. Κύριε Τσούκα, αποδεσμεύουμε τον κύριο Ούτεν και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και κυρίως ευχαριστούμε και εσάς, κύριε Τσούκα, που μας βοηθήσατε και με την μετάφραση για τα όσα είπαμε και νομίζω ότι ήταν πολύ ενδιαφέροντα. Μια κουβέντα πριν να αφήσουμε και εσάς, αν έχετε ένα σχόλιο και για το συνεδρίο αλλά και για το Fair Shopping που έχει ανοίξει τις πύλες του εδώ και μία ώρα. Κοίταξε, όπως είπα, καταρχάς είναι μεγάλη μας τιμή που έγινε το Παγκόσμιο Συνέδριο εδώ στην Καστοριά, δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Η πρόταση που τους κάναμε χθες είναι να γίνεται μία φορά στα 3 χρόνια εδώ πέρα. Ναι. Όλοι πραγματικά είναι κατενθουσιασμένοι από την πόλη μας. Το θεωρούμε το γεγονός της εβδομάδος για το νομό μας, εμείς τουλάχιστον εδώ στο σταθμό. Νομίζω ότι είναι το γεγονός της εβδομάδος. Κοιτάξτε, εμείς εννοείται το θεωρούμε το γεγονός της χρονιάς. Εμείς συγγνωμοποιείτε, το συζητάω. Όπως είπα, δεν έχει ξαναγίνει ποτέ αυτό το πράγμα στην Καστοριά. Δεν έχει γίνει ποτέ στη Δυτική Μακεδονία. Θεωρούμε ότι αν μπορέσουμε να το καθιερώσουμε, που είναι και ο στόχος μας, έχουμε πετύχει πραγματικά ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Εν μέσω πολέμου, εν μέσω οικονομικών προβλημάτων, εν μέσω κρίσεως έχουν έρθει 40 από τις 52 ομοσπονδίες από όλο τον κόσμο. Mm-hmm. Νομίζω πραγματικά το νούμερο είναι εντυπωσιακό αν αναλογιστεί στις συνθήκες αυτή τη στιγμή που υπάρχουν στον κόσμο. Φανταστείτε να μπορεί να ταξιδέψει ο άλλος ελεύθερα και με τις τιμές που υπάρχουν στα εισιτήρια, έτσι μην το ξεχνάτε αυτό. Mm-hmm. Πραγματικά ήταν εντυπωσιακό το νούμερο που ήρθε εδώ πέρα, ήρθαν 232 από όλο τον κόσμο. Νομίζω ότι, εντάξει, πρόθεσή μας είναι να συνεχίσουμε, να βοηθάμε τον κλάδο μας, να βοηθάμε την πόλη μας, να βοηθάμε την περιοχή μας και το μέλλον θα δείξει. Μάλιστα. Και για το Fair Shopping που ξεκίνησε μόλις. Το Fair Shopping... 10 με 6 καθημερινά και σήμερα το απόγευμα υπάρχει και ένα cocktail party. Είστε καλεσμένοι όλοι στο cocktail party, ναι, εννοείται, θα είναι χαρά μας. Εντάξει, ξαναλέω. Οι προσπάθειες γίνονται. Δόξα τω Θεώ. Εντάξει, να σε πω κάτι, και με αυτές τις τιμές που υπάρχουν πλέον, είναι κρίμα ο άλλος να μην πάρει. Και μόνο είναι η εταιρεία να κάνει. Και εκπτωτικό το shopping, όπως καταλαβαίνουμε, φεστιβάλ και πολύ καλές οι τιμές. Πραγματικές ευκαιρίες αυτή την εποχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Τσούκα, για όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε το απόγευμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα. Αυτά λοιπόν, ορίστε. Κυρίες και κύριοι, να. Να το κάναμε και αυτό. Ας μύριγα με τον κύριο Τσούκα. Κοίταξε να δεις. Πρέπει πάντα να βρίσκουμε τους τρόπους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μάρκο Ούτεν, τον CEO της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας, τον επικεφαλής δηλαδή ουσιαστικά. Έτσι, ακριβώς. Τον διευθυντή ας πούμε. Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.